Ένα αθλητικό γεγονός, όχι μόνο αθλητικό, ένα γεγονός που χαρακτηρίζεται σαν γεγονός που αφορά και την τουριστική ανάδειξη του τόπου μας σε αυτούς τους πολύ δύσκολους καιρούς. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, η Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας, πάντα με οδηγό το αθλητικό δεόδες, υποστηρίζει, υλοποιεί και συμμετέχει σε δράσεις που συμβάλλουν στην καλλιέργεια, ανάδειξη και προώθηση του αθλητισμού. Το κρίσιμο μέγεθος είναι πώς μπορεί μια ομοσπονδία να έχει εμπιστοσύνη στο Ναυτικό Όμιλο Κατερίνης. Αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Βεβαίως και μπορεί να το έχει. Γιατί δεκαετίες τώρα έχει αποδείξει ο Ναυτικός Όμιλος Κατερίνης ότι μπορεί με τεράστια προσπάθεια που καταβάλαν διαχρονικά τα διοικητικά συμβούλια και τώρα ακόμη περισσότερο, να μπορεί να κρατήσει αυτόν τον οργανισμό που έβγαλε αθλητές, πρωταθλητές και Ολυμπιονίκες. Αυτό είναι που δίνει τη βαρύτητα και τη σοβαρότητα στον Ναυτικό Όμιλο Κατερίνης, τον οποίον οφείλουμε εκ των πραγμάτων να στηρίζουμε στις σπουδαίες προσπάθειες που κάνει. Τη διοργάνωση για μας ήταν το καταλυτικό γεγονός για να αναθέσουμε τη διοργάνωση στην Κατερίνη. Γιατί? Διότι με αυτό το πράγμα ευελπιστούμε ότι αυτό θα γίνει παράδειγμα και στους άλλους τοπικούς άρχοντες της υπολείπου Ελλάδος να μπορούν να βοηθήσουν την ιστιοπλοεία, να μπορούν να βοηθήσουν τους αγώνες. Αυτός είναι ένας από τους κύριους λόγους λοιπόν που η Ομοσπονδία, παρότι θα ματώσει, πιστέψτε με, οικονομικά θα ματώσει για να γίνει ένας αγώνας. Ο κάθε αγώνας που γίνεται μακριά από την Αθήνα, μην μπερδευτούμε, δεν είμαι Αθηναίος, αλλά δεν θεωρώ ότι η Αθήνα είναι και πρωτεύουσα του Κάμια, έτσι, γιατί βλέπω κάποιες διαφορές. Η Αθήνα έχει το 90% περίπου της δραστηριότητας της ιστιοπλοϊκής. Κάθε αγώνας λοιπόν μακριά από την Αθήνα ματώνει την Ομοσπονδία, ματώνει οικονομικά, διότι θα πρέπει να μεταφέρει πάρα πολλά σκάφη, σωστικά θα πρέπει να μεταφέρει ολόκληρο επιτελείο ανθρώπων και πάρα πολλούς αθλητές. Εδώ βοήθησε σημαντικά βεβαίως και ο κύριος Λάβρος με την δωρεά των διαμονής και διαδοχής 150 ατόμων στο ξενοδοχείο του. Η διοίκηση του Ναυτικού Ομίλου Κατερίνης, ανταποκρινόμενη σε όλη την ιστορία του Ναυτικού Ομίλου Κατερίνης εδώ και πολλά χρόνια, θέλησε και αυτή τη φορά να σταθεί αντάξια και να προβάλλει τον Ναυτικό Όμιλο Κατερίνης. Κάνουμε μεγάλες προσπάθειες σαν διοίκηση του Ομίλου, ώστε να έχουμε επιτυχείς αγώνες. Αναλάβαμε να τελειώσουμε αυτή την υπόθεση. Ήθελε τρέξιμο, θέλει δουλειά, αλλά έπρεπε να φέρουμε το πρωτάθλημα στο βόρειο χώρο που έχει να αρχίσει τώρα από 10 χρόνια. Έρχεται Παναγία πρωτάθλημα στην Βόρεια Ελλάδα και στην περιοχή της Πιερίας. Κάνουμε αγώνα, το συνεχίζουμε. Οι 17 όμιλοι οι οποίοι απαρτίζουν τη Βόρεια Ελλάδα θα βοηθήσουν όλοι, ειδικά σε ό,τι μπορούν, ώστε στη δύσκολη αυτή εποχή να μην επιβαρύνουμε πολύ την ελληνική και οπλοϊκή ομοσπονδία.